Οι μαμαδίστικοι λαχανοδολμάδες είναι το απόλυτο φαγητό θαλπορής. Τρυφερό λάχανο που αγκαλιάζει ζουμερή γέμιση και μια σάλτσα που θυμίζει οικογενειακό τραπέζι Κυριακής. Απλή, τίμιη και γεμάτη νοσταλγία, είναι από εκείνα τα πιάτα που δεν χρειάζονται εντυπωσιασμούς για να συγκινήσουν. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τον πελοπιδωτό κοτέτσι τη Λίζα και σας καλωσορίζω πάλι στην κουζίνα μου. Καλώς ήρθατε. Τι έχω σήμερα? Λαχανοδολμάδες με κόκκινη σάλτσα όμως. Όχι το αυγολέμονο. Έτσι όπως το έφτιαχνε η γιαγιά μου και η μαμά μου. Θα σας δείξω το δικό μου τρόπο. Ελπίζω να σας αρέσει και πάμε να σας πω τι θα χρειαστούμε ακριβώς. Τα υλικά που θα χρειαστούμε για τους λαχανοδολμάδες μας είναι 1 κιλό ανάμεικτο κιμά, 200 γραμμάρια ρύζι, εγώ θα χρησιμοποιήσω το μακρύκοκο. Ένα μεγάλο λάχανο, το οποίο το έχω βράσει, το έχω κόψει κομμάτια, 2 κρεμμύδια περίπου 300 γραμμάρια, 3 σκελίδες σκόρδο, μικρό ματσάκι μαϊντανό, μικρό ματσάκι κόλιαντρο φρέσκο προαιρετικά, μαύρο πιπέρι, πάπρικα καυτερή, πάπρικα γλυκιά, 3 κουταλιές της σούπας πελτές ντομάτας, αλάτι και λάδι. Και για να ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε τον κιμά μας πρέπει να μουλιάσουμε το ρύζι. Το έχω πλύνει πολύ καλά να φύγει το άμυλο και βάζω χλιαρό νερό για περίπου 10 λεπτά, όσο θα φτιάχνουμε τα άλλα υλικά. Τρίβω το κρεμμύδι. Σε χοντρό τρίφτη ή αν θέλετε μπορείτε να το χτυπήσετε στο blender για να είναι εντελώς πολτός. Έτοιμο το κρεμμύδι μας και σε ψηλό τρίφτη τρίβω το σκόρδο. Έτοιμο και το σκόρδο. Ψιλοκόβω μαϊντανό και κόλαντρο. Το κρεμμύδι μας έχει βγάλει χυμό, βλέπετε, τα υγρά του. Δεν τα πετάμε, τα βάζουμε μέσα στο κιμά μας. Επίσης, η μεγαλύτερη δόση από τα κρεμμύδια βάζουμε μέσα στο κιμά και αφήνω μια μικρή δόση για να δείτε μετά τι θα κάνω. Βάζω μία μικρή δόση, περίπου μισό κουτάλι της σούπας πελτέ μέσα στο κιμά. Προσθέτω μαϊντανό και το κόλαντρο. Προσθέτω και το ρύζι. Μαύρο πιπέρι, καυτερή πάπρικα και γλυκιά πάπρικα. Μισό από το αλάτι και θα το ζυμώσω τώρα. Πήρα το μεγαλύτερο μπολ για να μου είναι πιο βολικά να το ζυμώσω πολύ καλά. Και θα το ζυμώνω μέχρι να γίνει ένα ομοιόμορφο μείγμα. Ο κιμάς μου είναι έτοιμος και πάμε να συνεχίσουμε. Και πάμε να ετοιμάσουμε τώρα την κατσαρόλα μας. Σε μία ευρύχωρη, κατά προτίμηση πλατιά κατσαρόλα, βάζω περίπου 3 κουταλιές της σούπας, λάδι. Δεν έχω ανάψει ακόμα την κατσαρόλα, βλέπετε. Και μαζί με το λάδι βάζω περίπου
περίπου 30 γραμμάρια βούτυρο. Ανάβω και περιμένω λίγο να λιώσει. Το μικρό κομμάτι που έχει μείνει από το λάχανο, που δεν έχει πια φύλλα για να μπορέσω να τα τυλίξω, δεν το πετάμε φυσικά, το ψιλοκόβω. Και το αφήνω στην άκρη. Έχει λιώσει το βούτυρο. Προσθέτω το κρεμμύδι αυτό που μας έχει μείνει. Το σοτάρω λιγάκι. Αφού το έχω σοτάρει λιγάκι το κρεμμύδι, όχι πολύ, έτσι για να μαραθεί λιγάκι, βάζω τη μισή ποσότητα από το πελτέ μέσα. Το δουλεύω λιγάκι μαζί με το κρεμμύδι να απλωθεί. Αφού απλώθηκε πελτές, προσθέτω αυτό το λάχανο που έχω κόψει. Το δουλεύω. Αφήνω να παντρευτούν αυτά τα υλικά λιγάκι. Να πέσει λίγο όγκος από το λάχανο. Αλατίζω. Πιπέρι. Αν βλέπετε ότι είναι λίγο στεγνό, προσθέτετε λιγάκι λαδάκι, έτσι από πάνω. Όχι πολύ. Σε αυτό το σημείο προσθέτω λίγο από το ζωμό που είχα βράσει το λάχανο. Λίγο όμως, τόσο. Γιατί το κάνουμε όλο αυτό, καταρχήν για γεύση εννοείται, αλλά και έχει και πρακτικούς λόγους. Το λάχανο έχει την τάση να καίγεται στον πάτο, γι' αυτό βάζουμε και κάτω από τους λαχανοδολμάδες μερικά φύλλα λάχανο και πάνω σε αυτό στρώνουμε τους λαχανοδολμάδες. Όταν φτιάχνουμε τους λαχανοδολμάδες, αυγολέμονο. Κλείνω. Λοιπόν, αυτό είναι ένα ολοκληρωμένο φαγητό για αυτούς που δεν θέλουν να φάνε κρέας. Ξεκάθαρο αυτό. Θα βάλω μέσα ένα φιλαράκι δάφνη. Θα το ανακατέψω για να πάρει τη γεύση. Επίσης, 3 μπαχάρια. Ανακατεύω και είναι έτοιμο για να στρώσουμε τους λαχανοδολμάδες από πάνω. Εδώ έχω αφήσει μερικά φύλλα που δεν έχω κόψει για να σας δείξω πώς το κόβω εγώ, τα υπόλοιπα είναι έτοιμα. Λοιπόν, εφόσον αυτό είναι τόσο μεγάλο εδώ, κανονικά μπορούν να βγουν 4 ντολμάδες. Κόβω το χοντρό μέρος και κάνω 4 φύλλα. Και ξεκινάω και τα τυλίγω. Παίρνω μία μικρή ποσότητα, την βάζω στη μέση. Εννοείται ότι δεν θα δείξω όλα. Λοιπόν, έβαλα τις άκρες εδώ και το τυλίγω. Βλέπετε πώς είναι. Ξανακάνω, δηλαδή το τριγωνάκι μέσα,
το γυαλιστερό μέρος προς τα έξω. Και βλέπετε πώς είναι. Και συνεχίζω. Έτοιμα λοιπόν, τα έχω τυλίξει όλα και τώρα θα το βάλουμε μέσα στην κατσαρόλα. Και αρχίζω και τα βάζω γύρω γύρω. Λοιπόν, φτιάξαμε την πρώτη στρώση, λίγο αλάτι από πάνω, λίγο πιπέρι, λίγο ζωμό, πολύ λίγο, τόσο, και στρώνω τη δεύτερη στρώση με το ίδιο τρόπο. Στρώνουμε όσο γίνεται πιο σφιχτά, γιατί όσο θα βράζουν στο νερό μπορούν να ανοίξουν και με το κλειστό μέρος εννοείται προς τα κάτω. Εντάξει, αυτά είναι αυτονόητα, τα ξέρουμε, μεγάλα κορίτσια είμαστε. Τα έχουμε φτιάξει 1000 φορές, αν όχι παραπάνω. Βλέπετε πόσο σφιχτά το έχω κάνει. Εδώ θα βάλω ένα μικρούλικο. Ωραία. Σας δείχνω τώρα πόσα μου έχουν μείνει. Αυτά θα τα βάλω στο ψυγείο τώρα και θα τα φτιάξω μετά με αυγολέμονο. Τώρα μέσα στο ζωμό βάζω το υπόλοιπο πελτέ, ανακατεύω καλά. Προσθέτω αλάτι, περίπου 1 κουταλάκι, μισό κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη, δοκιμάζω, θέλει αλάτι ακόμα, λιγάκι αλάτι θα βάλω. Και για το χρώμα θα βάλω λιγάκι και για γεύση, κόκκινη πάπρικα, γλυκιά. Και λίγο σκόνη σκόρδο. Ανακατεύω και είναι έτοιμος ο ζωμός που θα ρίξω στους λαχανοδολμάδες. Βάζω, ρίχνω προσεκτικά
μέχρι τη μέση. Εκεί. Δεν χρειάζεται παραπάνω. Λίγο λαδάκι φρέσκο. Ένα πιάτο. Βλέπετε που είναι το νερό, η στάθμη. Δεν βάζουμε παραπάνω και κλείνω και το βάζω σε χαμηλή φωτιά από τα 10 στο 7. Στην αρχή μετά θα το κατεβάσω στο 6 και συνολικός ο χρόνος που θα βράζουμε είναι 1 ώρα και 10 λεπτά και 20 σε σιγανή φωτιά. Και για να το σερβίρω θα πάρω λίγο γιαούρτι, θα βάλω λίγο σκόνη σκόρδο. Λίγο αλατάκι. Και λίγο πιπεράκι. Ανακατεύω. Δοκιμάζω τη γεύση και διορθώνω. Πολύ ωραίο. Μεταφέρω σε ένα μπολάκι που θα το σερβίρω. Έχει περάσει 1 ώρα και 20 λεπτά. Είναι έτοιμοι οι λαχανοδολμάδες μου. Αφαιρώ το πιάτο. Και δείτε πόσο λαχταριστή είναι. Και έτοιμο. Και ανοίγω. Βάζω το γιαούρτι. Και κόβω και σας δείχνω πώς έχει βράσει μέσα και πάμε να το δοκιμάσω. Δεν μπορώ να το πω. Απίστευτη νοστιμιά. Απίστευτη νοστιμιά. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο. Και μπράβο. Και κόλλα 5 Αλβίνα και κόλλα 5 και ξαναμπράβο και ξαναμπράβο και γεια στα χέρια σου. Απίστευτη γεύση. Τι να πω. Ό,τι και να πω, πόσο ωραίο. Και η επίευση είναι φανταστική. Τι να πω. Είναι απίστευτο αυτό που έχω φτιάξει σήμερα. Ακολουθήστε ακριβώς τα βήματα, ακριβώς όμως. Μην αλλάξετε τίποτα, please. Και θα φάτε τους καλύτερους ντολμάδες ever. Τι να πω. Αργό ψήσιμο. 1 ώρα και 20 λεπτά. Και μη σας πω 1,5 ώρα. Δηλαδή
Η Λίζα έχει τρελαθεί γιατί μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Τι να πω. Καλύτεροι ντολμάδες. Έτσι έφτιαχνε η μάνα μου και η γιαγιά μου. Βέβαια, επειδή η μαμά μου, έτσι, ζούσε με την πεθερά της, με τη γιαγιά μου δηλαδή, ήμασταν στο ίδιο σπίτι, με την Αρμένισσα γιαγιά μου, έτσι, που ήτανε, σας έχω πει πολλές φορές, καταπληκτική, δηλαδή δεν υπήρχε καλύτερη. Oops, sorry. Μαγείρισα, δεν υπήρχε. Καταπληκτική. Παρ' όλα αυτά όμως, τους λαχανοδολμάδες τις άφηνε η μαμά μου να τα φτιάξει. Τώρα γιατί, δεν ξέρει, βαριόταν να τα τυλίγει, αλλά μπορούσε να πει στη μάνα μου ότι οκ, θα τα φτιάξω εγώ όλα, θα τα τυλίξεις εσύ και θα το κάνουμε συνεργασία. Όχι. Από την αρχή μέχρι το τέλος το έφτιαχνα η μαμά μου. Συνεπώς, τι σημαίνει αυτό? Ότι η πεθερά παραδέχτηκε την ύφη και είπε ότι αυτή φτιάχνει τους λαχανοδολμάδες καλύτερα από μένα. Τι το καλύτερο? Όταν η πεθερά παραδέχεται την ύφη. Λοιπόν, πάρα πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ σημαντικό. Εντάξει. Κορίτσια και αγόρια, φτιάξτε το. Λοιπόν, oops. Κάνω γουρουνιές τώρα εγώ, αλλά δεν μπορώ να τα... Και αυτό το... ο κόλιαντρος, αυτός ο κόλιαντρος είναι το κάτι άλλο. Το κάτι άλλο, δεν ξέρω, είναι επειδή εγώ το έτρωγα από μικρή και μου άρεσε πάρα πολύ και θεωρώ ότι είναι umami, δηλαδή δίνει βάθος στη γεύση. Σε κάποιους δεν αρέσει, λένε ότι μυρίζει και ναι, μυρίζει. Γιατί δεν μυρίζει, δεν έχει ωραίο άρωμα η ρίγανη, δεν έχει ωραίο άρωμα το θυμάρι, όλα τα βότανα έχουν ωραίο άρωμα. Και να σας πω, όταν πρώτο ήρθα στην Ελλάδα, πριν 35 χρόνια, εμείς δεν χρησιμοποιούσαμε πάρα πολύ τη ρίγανη και όταν μύρισα πρώτη φορά ρίγανη εδώ, πριν 35 χρόνια, έτσι, λοιπόν, μου μύριζε σαν να μυρίζει βενζίνη. Δεν μπορούσα να το φάω, όμως τώρα το λατρεύω. Τέλος πάντων, είναι οι συνήθειες, διατροφικές συνήθειες της κάθε περιοχής. Λοιπόν, σας παρακαλώ, σας έχω σήμερα ένα φρουφρού μανίκι, μιλάμε όλα τα λεφτά, το έχω φορέσει και το ευχαριστιέμαι και μάλιστα το έβαλα, βέβαια έβαλα μετά την ποδιά, αλλά θέλω να σας πω ότι παρόλο στο σπίτι αυτή τη στιγμή εγώ δεν έχω θέρμανση, όλη την ώρα μαγείρευα με αυτό, που σημαίνει ότι είναι πάρα πολύ ζεστό. Λοιπόν, και πάμε στο φαγητό μας. Οπότε η μάνα μου το έφτιαχνε, η γιαγιά μου το τρώγε. Εγώ δεν θυμάμαι να είχε φτιάξει η γιαγιά μου αυτό, είχε όμως άλλα σπεσιαλιτέ, δηλαδή να έτρωγε στα μπιφτέκια από τα χέρια, ένα σωρό είχε, αλλά εγώ σας λέω αυτό που θυμάμαι, ας πούμε, τα μπιφτέκια, μύριζε όλη η γειτονιά, 2 χιλιόμετρα, 2 χιλιόμετρα, χωρίς υπερβολή. Είναι, τι να πω, τέλος πάντων. Όμως εμείς και ο Πόντι, νομίζω και στη Βόρεια Ελλάδα το φτιάχναμε με μαύρο λάχανο. Δεν ξέρω πώς λέγεται το μαύρο λάχανο εδώ στην Ελλάδα, θα το κοιτάξουμε τώρα. Έπρεπε να το είχα ψάξει πριν μιλήσουμε, αλλά τέλος πάντων μαζί. Να τα βρούμε, μαύρο λάχανο, το οποίο ξέρω ότι που λέτε στη Βόρεια Ελλάδα το χρησιμοποιούν, μαύρο λάχανο. Λοιπόν, φτιάχναμε με αυτό που είχε μία γεύση, έχει μαύρο λάχανο ποντιακό, φυλλώδες, τα ποντιακά σαρμαδάκια. Καταλάβατε, είναι αυτό που εγώ σας λέω λαχανοδολμάδες. Εμείς τα λέγαμε σαρμάδες, σαρμαδάκια, τα οποία τυλίγαμε σε μαύρο
σε μαύρο λάχανο, το οποίο το λάχανο αυτό δεν είναι κεφάλι όπως αυτό το λάχανο που ξέρουμε στρογγυλό, είναι φύλλα. Φύλλα. Λοιπόν, και είχε ένα Λίζα σταμάτα. Λαχανίδα μαύρη λέει, μαύρο λάχανο ποντιακό. Οκ. Εγώ όμως εδώ στη Λαϊκή δεν έχω δει λαχανίδες, έχω αγοράσει, μου αρέσουν πάρα πολύ λαχανίδες, να τις βράσεις με λίγο αλατάκι και με λεμόνι, μπόλικο και λάδι, ελαιόλαδο. Λοιπόν, είναι σούπερ δηλαδή σαλάτα, να το φας με κάτι κρεατικό, είναι πάρα πολύ ωραίο, ή μαυρομάτικα να βάλεις, καλά εντάξει. Λοιπόν, παρόλα αυτά όμως, αυτά που πουλάνε εδώ οι λαχανίδες είναι μικρά, είναι τα μπουμπουκάκια αυτά. Ενώ αυτό το φύλλο που σας λέω είναι ένα λάχανο, το οποίο είναι ένα φύλλο που τα κόβαμε στη μέση, βγάζαμε το κοτσάνι και από τα δύο μεριές βγαίνανε, από ένα φύλλο βγαίνανε δύο σαρμάδες. Λοιπόν, αυτό που ήταν πάρα πολύ σημαντικό και πολύ, ας πούμε, είχε αξία, αν η νοικοκυρά, όπως ήταν η μάνα μου ας πούμε, έφτιαχνε τους σαρμάδες οι οποίες ήταν σε αυτό το μέγεθος του μικρού δαχτύλου. Δηλαδή για να βάλεις δεν χρειάζεται να τις κόψεις, την πήρες με πιρούνι, χλαπ και ναι, αλλά χλαπ, τρως το χλαπ όλο το τέτοιο. Καλά, θα μου πεις τώρα αυτό, άμα θα κάτσω εγώ, άμα θα φωνάξω την κουμπάρα μου, η κουμπάρα μου είναι λάτρης στο λάχανο δολμάδων. Και εγώ φυσικά. Και ο γιος μου ο μεγάλος πάντα γέλαε, ας πούμε, πρωτοχρονιά ή Χριστούγεννα χωρίς λαχανοδολμάδες, σε εμάς ήταν ξεκάθαρο, δηλαδή ήταν το φαγητό της πρωτοχρονιάς. Λοιπόν, και έλεγε ο γιος μου, αμά λέω πόσο το φτιάχνεις, λέω δεν μπορώ μία εβδομάδα μετά τρώμε, δεν πειράζει, αγόρι μου τώρα εγώ τα τρώω μια χαρά και δεν σας μένει τίποτα. Βέβαια θα φύγουν αυτά, θα έρθει τώρα ο γιος μου ο μικρός, είπα σε μεγάλο, θα έρθεις μου λέει έχω δουλειά, εντάξει, θα έρθει ο μικρός τώρα θα πάρει και θα πάνε να φάνε. Τέλος πάντων, και εμείς φτιάχνουμε με μαύρο λάχανο ποντιακό και εγώ μία φορά εδώ έχω δει, στη Λαϊκή δεν υπάρχει, αλλά το έχω δει στην αγορά, στο Βαρβάκι, στο κέντρο της Αθήνας. Λοιπόν, και εντάξει τώρα να μην έτρεχα, και κανονικά είναι αυτοί οι σαρμάδες οι δικοί μας. Έτσι. Φτιάχναμε και με το λάχανο εννοείται, αλλά εκείνο έχει άλλη γεύση. Γιατί έχει, ξέρεις τι, είναι λίγο πικάντικο από μόνο του το φύλλο, λίγο πικάντικο και αν θα βάλεις εκεί ας πούμε τη γέμιση, απογειώνεται. Όπως είναι και τα δολμαδάκια με αμπελόφυλλο, έτσι, έχουν άλλη γεύση. Είναι λίγο ξινούτσικα και δίνει αυτό συν το λεμόνι, συν το ένα, συν το άλλο και γίνεται, όχι αριστούργημα, άστα. Λοιπόν, λάχανο, είδατε πώς το έχω κόψει. Ξέρετε να βράσετε λάχανο, βγάζουμε το κεντρικό κοτσάνι έτσι με το μαχαίρι, δηλαδή με κλείσει το μαχαίρι για να βγει κόνος ας πούμε και το βράζουμε σε ελαφρώς σαλατισμένο νερό. Λοιπόν, μία από την περισσότερη ώρα ας πούμε, περίπου 1 λεπτό, ίσως λίγο λιγότερο, από το σημείο εκεί που είναι το κοτσάνι, που είναι το χοντρό μέρος και λιγότερο που είναι φύλλα. Ουσιαστικά θέλουμε να μαλακώσει αυτό το χοντρό μέρος, όχι τα φύλλα ούτως ή άλλως. Εκτός των άλλων, όταν το βράζουμε, βγαίνουν τα φύλλα πολύ πιο εύκολα, αν δεν ξέρω εγώ αν ξέρετε να το φτιάχνετε με ομό λάχανο και μπορείτε να το βγάλετε χωρίς να σπάσουν τα φύλλα, δεν ξέρω, εγώ δεν ξέρω να το κάνω. Λοιπόν, εγώ ξέρω με αυτόν τον τρόπο το κλασικό που έφτιαχνα και η μαμά μου. Λοιπόν, αυτό όσον αφορά το λάχανο. Λοιπόν, το λάχανο που παίρνουμε πρέπει να είναι φαρδί, έτσι, όχι στρογγυλό, λίγο πλακουτσό και πρέπει το μέγεθος του να είναι, μάλλον αλλιώς θα το πω, το βάρος του να είναι
πολύ λιγότερο από το μέγεθος το δικό του. Δηλαδή παίρνεις ένα λάχανο το οποίο φαίνεται ότι θα ζυγίζει 2 κιλά, αλλά το σηκώνεις και είναι ελαφρύ. Αυτό σημαίνει αυτό το λάχανο είναι ιδανικό για τους λαχανοδολμάδες. Για τη σαλάτα και την λαχανόσουπα κτλ. Πρέπει να είναι πιο σφιχτό και πιο συμπαγή. Δηλαδή μικρούλικο και πολύ σφιχτό. Δηλαδή ένα μικρό λάχανο που νομίζεις ότι θα ζυγίζει, ξέρω εγώ, 400-500 γραμμάρια, έτσι όπως το βλέπεις, αλλά ζυγίζει 1,5 κιλό, ας πούμε. Αυτό είναι λάχανο ιδανικό για την σαλάτα. Λαχανοσαλάτα και πρέπει να είναι άσπρο, εννοείται, όχι πράσινα φύλλα από πάνω. Λοιπόν, να μην ξεχνιόμαστε, είναι και μεσημέρι. Πω, τι έφτιαξες, Αλμπίνα! Oh my god. Okay. Πω, τι έκανες, γυναίκα. Λοιπόν, κοιμάς 50-50, 500 έβαλα λάπα και 500 έβαλα το μπουτιχειρινό. Λοιπόν, δεν παίζει και πάρα πολύ μεγάλο ρόλο, χοιρινό και τέτοια, δηλαδή να έχει το λιπάκι του, γιατί αν θα βάλετε χτένι που είναι π.χ. για κοκκινιστά και τέτοια δεν είναι για κιμά. Για κιμά θέλει λίγο λιπάκι. Είδατε, το ρύζι έβαλα μακρύ κοκό και το είχα βάλει 10 λεπτά μέσα στο χλιαρό νερό. Γιατί αυτό? Θα σας πω γιατί. Γιατί αυτή τη στιγμή, έτσι όπως είναι μέσα ο κιμάς, παρότι έχει ρύζι, δεν έχει λασπώσει. Καταλάβατε, το ρύζι δεν έχει λασπώσει γιατί δεν είχε άμυλο. Με μισείτε τώρα, το ξέρω, γιατί αυτή τρώει. Λοιπόν, μη βράζετε ρύζι, γιατί μερικοί βράζουν το ρύζι και βάζουν βρασμένο ρύζι. Αυτό μετά γίνεται νιανιά. Όχι. Το ρυζάκι πρέπει να είναι... Έφτιαχνε πάρα πολύ ωραίους αρμένικους λαχανοδολμάδες. Το έχω στο κανάλι, ζητήστε αρμένικοι λαχανοδολμάδες. Αρμένικοι καλοκαιρινοί δολμάδες, νομίζω έτσι λέγεται. Εκεί θα δείτε. Αυτή είναι αρμένικη συνταγή, καταπληκτική. Το έφτιαχνε η πεθερά μου και το έφτιαχνε η γιαγιά μου, η Αρμένισσα, όχι τέτοιους. Αυτή δεν μπορούσε να κάθεται και τζίκι να το κάνει, ήθελε ας πούμε μία πιπεριά, χλάκ, εκεί το τέτοιο, κιμά και super wow ας πούμε, και εμένα μου αρέσει. Άρα, ρύζι όχι βραστό, απλά θα το μουλιάσετε για 10 λεπτά σε χλιαρό νερό, πριν όμως το πλένετε και βγάζετε όλο το άμυλο για να είναι καθαρό και το βάζετε μέσα. Λοιπόν, οπωσδήποτε ένα κουτάλι, μισό κουτάλι της σούπας πελτέ μέσα. Οπωσδήποτε, καλά, μαύρο πιπέρι, αλάτι, κόκκινη πάπρικα καυτερή, κόκκινη πάπρικα γλυκιά. Τι είχα βάλει άλλο, κυρίως αυτά μπαίνουν. Λίγο μαϊντανό, λίγο κολιαντρό. Αν δεν έχετε φρέσκο, βάλτε ξερό. Αυτό που πρέπει να κάνετε είναι το κρεμμύδι, πρέπει για 1 κιλό κιμά θα βάλετε 300 γραμμάρια κρεμμύδι. Το κρεμμύδι μπορείτε να το χτυπήσετε στο blender για να είναι πουρές, όμως και στο τρίφτη να το κάνετε, μια χαρά είναι γιατί βράζει πολλή ώρα. Λοιπόν, εκτός των άλλων, είδατε τη διαδικασία, είδατε, να μην την επαναλαμβάνω τώρα, έβαλα, μπορείτε να βάλετε, κοιτάξτε να δείτε τι μπορείτε να κάνετε, βάλετε 300 μέσα στον κιμά όπως είναι με το ζωμό του, μην το ρίξετε, γιατί αν δεν έχει ζωμό, μετά θα προσθέσετε το λίγο ζωμό στο τέτοιο, γιατί ρύζι πρέπει να βράσει. Έτσι, αν το βρίζει, αν το ρύζι δεν έχει υγρό να βράσει, θα είναι πολύ σφιχτή οι λαχανοδολμάδες. Εμείς δεν θέλουμε σφιχτή, εμείς θέλουμε να είναι αφράτά.
καλά το μανίκι, έτσι. Μιλάμε, μην φάει και το μανίκι. Λοιπόν, και επίσης πολύ σημαντικό να το ανακατέψουμε. Τώρα, αν θέλετε, αν βλέπετε ότι ο κιμάς σας, το κρέας σας δεν έχει πολύ λίπος, βάλτε λίγο λαδάκι μέσα. Λοιπόν, ή καλύτερα να βάλετε βούτυρο, να το λιώσετε στο μικροκυμάτων και να βάλετε, και αυτό είναι ένα κόλπο πάρα πολύ ωραίο. Εντάξει, αυξάνεται οι θερμίδες, αλλά συγγνώμη, μπροστά στο, πώς το λένε αυτό, την παροιμία. Μπροστά κάλλη, τι είναι ο πόνος. Λοιπόν, και βράσιμο. Λοιπόν, τυλίγεται. Αυτό που έκανα εγώ από κάτω, ότι ετοίμασα ένα μαξιλάρι για να το σακουμπήσω, αυτό είναι ένα φαγητό κανονικό. Είναι το λαχανόριζο χωρίς ρύζι. Έτσι. Λοιπόν, όταν θα φαγωθούν όλοι αυτοί οι λαχανοδολμάδες, από κάτω υπάρχει ένα φαγητό μελωμένο με ψωμάκι, λίγο λεμονάκι και είναι κούκλα. Σας το λέω εγώ. Λοιπόν, εγώ νομίζω ότι σας κάλυψα σε όλα, πόσο μάλλον σας κάλυψα και στη γεύση. Φανταστική. Με γιαούρτι τρώγεται, έτσι. Ή με το sour cream. Λοιπόν, αλλά με γιαούρτι μια χαρά. Εγώ πήρα γιαούρτι που είχα χωρίς λακτόζη, και με λακτόζη αν δεν έχετε θέμα. Λοιπόν, λίγο σκόνη, το είδατε τι έκανε, λίγο σκόνη σκόρδο, λίγο αλάτι, λίγο πιπέρι και είναι ομορφιές. Ομορφιές. Λοιπόν, νομίζω σας τα είπα όλα. Το βράσιμο αργό. Λοιπόν, και σας είπα, το φαγητό αυτό από κάτω έχει δύο λειτουργίες. Η μία είναι ότι έχετε φαγητό. Λοιπόν, και το δεύτερο είναι, δίνει νοστιμιά. Και το δεύτερο είναι ότι δεν καίνε οι λαχανοδολμάδες. Γιατί καμιά φορά αν θα βάλεις και το φύλλο, καίγεται. Πιστέψτε με, το έχω πάθει. Και με αργό ψήσιμο. Κολλάει. Και αν καίγεται κιόλας, αν δεν θα το προσέξετε, δίνει αυτή τη μυρωδιά του καμένου λάχανο σε όλο το φαγητό. Λοιπόν, νομίζω σας τα είπα όλα. Τώρα θα κάτσω, θα το τιμήσω δεόντως. Λοιπόν, και σας συνιστώ και σας παρατρύνω. Κάντε το έτσι με ντομάτα. Μη βάλετε ντομάτα, please. Εννοώ, μη βάλετε τριμμένη ντομάτα τίποτα, γιατί και έτσι φτιάχνω. Μια χαρά κάνει τη δουλειά του πελτές και είναι πολύ βαθιά η γεύση. Λοιπόν, φτάσαμε μέχρι το τέλος. Αν μείνατε μέχρι αυτό το σημείο και πατήστε μου ένα like, ένα hype, γράψτε μου σχόλιο, προωθήστε το βίντεο και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα, Κοτέτσι και νωρίτερα βρήκε και τη Λίζα, και σας ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν μαζί μας. Γεια σας!